Γεια σου φίλε. Γεια σου φίλε. Πού είναι το αδερφάκι σου? Αυτό είναι για σένα. Ω φίλε, και νόμιζα ότι είναι λίγο τσόκο. Τι γίνεται εδώ? Πολύ όπλη, γιατί έτσι? Μόνο. Πού Αλέξανδρε, πού πάμε, τι θα κάνουμε σήμερα? Πάμε να οργανωθούμε για το καλύτερο φεστιβάλ αυτοκίνητου μηχανισμού. Αυτομηχανοκίνητου. Έχεις τη σεβαστή? Έχω τη σεβαστή. Που θα πάμε στην Αθήνα για ένα φοβερό τριήμερο. Θέλουμε να σας δούμε όλους εκεί. Στο ΟΣΥ, παλιό αμαξοστάσιο στο Βιάζι. Θα έχουμε μια πραγματικά μοναδική παρουσία. Λοιπόν, καλησπέρα κλικ. Πρώτο βίντεο του συγκεκριμένου βίντεο, πρώτο κλιπ. Είμαστε εδώ με Αλέξανδρο Νάνο. Παναγία μου. Μέσα στο ένα από τα άστρα μισή της ομάδας. Πάμε στη Φωλιά να συναντηθούμε με τους υπόλοιπους, να ξεκινήσουμε προετοιμασίες, να μαζέψουμε τα πράγματα σιγά σιγά, να οργανωθούμε. Συνέχεια. Εγώ να σας πω ότι αυτή τη μουσική την απεχθάνω, δεν μου αρέσει καθόλου. Αυτή όμως. Αυτή είναι για μαλακία. Συγγνώμη, τι είναι να βλέπω καλά, έχει Instagram. Αυτό σήμερα το βλέπω. Πού είσαι? Καλά. Τι κάνετε? Μαζεύουμε. Τι έγινε? Έχει πάει για Πού είσαι? Τι κάνετε? Ελά, δεν δείτε εδώ τι έχουμε μαζέψει μέσα. Έλα, θα το πω της τώρα. Έλα μέσα. Σίγουρα Λάνης στο τηλέφωνο μου λέει Αλέξανδρε, δεν είναι Τώρα γιατί θέλετε να με κάνετε να κάνω 15 μπίπρε μαλάκες? Μη βρίζετε, το έχουμε πει 15 φορές. Να μην βρίσουμε. Γεια σου αγάπη μου. Και του κάνω μετά τις 5.30 σου είπα του λέω, όχι 5.30. Ποιος να Τώρα πάμε τα χαλιά μου λέει. Ποιος κύριος? Τι δείχνουμε? Δεν παίρνεις χαμπάρι τι έχουμε βρει σήμερα. Καταρχήν περίμενε, έχουμε βρει αυτά Που τσακωνόμασταν. Ναι ρε φίλε, το έχω στο γραφείο από τότε. Αυτά τους τα δείχνουμε τώρα, δεν κάνει να τα δούνε. Καταρχήν γέμισε εδώ θέλω. Τη δουλειά πάω εκεί. Για τα μάξι ράβει. Ω, ρωτομηχανή. μία είναι η μάρκα. Λείπει τώρα. Δεν λέω καμία μάρκα, καταλαβαίνετε. Έχω και το ενισχυτήριο τώρα. Bass face, 2.000 βάτ. Το μουσικής είναι καλό. Ποια βρήκες τα κιάλια? Θα το βάλω στο κομπρί, το βάλω πάνω. Θα έχουμε ησυχία. Μιλάει ο πρόεδρος. Λοιπόν, Μιλάει έτσι, μπράβο. Σε παρακαλώ. Πες μας. τέντα 3x6. Δεν την έχουμε. 4 σημαίες της ομάδας. Θα τα βρούμε. Τα ΕΡΑΠ. Τα Ιράπ θα πάμε να πάρουμε. Λάμπες περιφέρου. Θα πάμε να Ο πάρουμε. Γαλάνης Έχει. Πλάκα. έχει φώτα λέει. Είναι στο Νίκο. Ο Γαλάνης έχει. Εμένα μου λείπουν οι προβολείς. Ο Γαλάνης έχει. Τους έχει ο Γαλάνης. Αφού σου είπε ότι έχει και τα φώτα, ναι. Ναι, γιατί μου είπε έχω και τους προβολείς. Σοβάρεψη κατάσταση, δεν μιλάω. Δεν είχα φέρει πάνω στους προβολείς, παιδιά εγώ. 2 προβολείς είχαμε που δεν αναβαίνεις και τον φτιάξαμε εκεί πάνω. Εσείς λέτε τις λάμπες, γι' αυτό τους έγραψα διαφορετικά. Είναι άλλο Έχουμε προβολείς του Καυκά 60 ευρώ προβολής. Μήπως είναι πάνω? Μιλές τη μέση. Πώς έχεις πάνω? Όχι χορηγούμενα Για πράγματα. γιατί? Όχι χορηγούμενα. Ούτε ονόματα. Δεν είναι χορηγούμενα. Θέλει να πει ότι είναι τίποτα. καλή. Είναι καλή, ναι. Είναι καλή. Αυτό, σταματάει εκεί πέρα. Τους καλούς Δεν ακριβούς. θυμάσαι δηλαδή. Κάτσε, δεν γίνεται, παιδιά, δεν γίνεται να προχάσουμε. Μέσα στο χάος θα δούμε μέσα. Να μην πούμε όλη τη λίστα και να πούμε το νούμερο. Ναι, ρε κάτω, και τα βλέπουμε μετά. Έλα να πούμε τη λίστα. Και βρούμε το Mickey Mouse του να. Πρέπει να βγάλουμε τη λίστα. Γράψε το Σμυρνή, μην ξεχάσουμε. Αρχικά κλείστε τη σίτα, γι' αυτό και το Mickey Mouse, γιατί εδώ μέσα δεν υπάρχει το Mickey. Δεν του χρωστάω του κύριου. Κλείστε τα Κλείστε βέβαια. τη σίτα, γιατί εδώ μέσα έχει... Ευχαριστούμε, ρε. Τσάφο, δεν ακούει καλό. Το κουμπί. Πολύ μπριζό. Έχουμε. Είναι εδώ. Θέλουμε άλλο. Πού είναι ρε παιδιά? Λεφτά. Πολύ μπριζο η προέκταση λες. Πολύ μπριζο, πολύ μπριζο.
Δεν πρέπει να πάρουμε και προέκταση όμως. Άμα είναι στην κολόνα η παροχή. Ωραία. Έχω γράψει. Τους χλωτάπητες, τους ενθουσιαστούς. Το δίκτυο της παραλλαγής. Γαλάνης. Το banner το 3x6. Ποιος το έχει αυτό? Μετά το Expo ποιος το πήρε? Το είχε ο Νίτζε μπροστά στο Max νομίζω, αυτό δεν λες? Το 3x3 λες. Ποιο λες? Εσύ λες το μεγάλο, βάζαμε πίσω την τέντα. Το είχατε βάλει στο... Κοίτα μου ρε μαλακα, φτάσαμε τρίτη και μου κάνεις μου. Το έχουμε. Θέλω να σκοτεινώ στην ώρα να ψάξω αυτά τα πράγματα. Ρε, μην με κάνεις τώρα. Μετά, ρε, μετά, θα τα μετά. πάρουμε. Και τις φυρίχτρες. Έπρεπε δηλαδή να μου κάνεις όλη την ιστορία εδώ πέρα. Ποια ιστορία ρε Γιάννη? Αυτός είναι κυρίες και κύριοι. Ακούτε τι λέει για εσάς, Δεν θα μου δω εσύ τώρα, γιατί μιλάς Γάλλο. Θα το χαλάσει και θα μου χαλασμένο ήταν. Τι άλλο μας λείπει που Δεν άμαθα αν θυμάσαι και θα τα ρίξει εμένα. δεν έχει ο Αλέξης. Κάτι άλλο από τη λίστα που δεν έχει ο Τι Αλέξης. να του πω του κάτω? Όλα μας λείπουν αυτή τη στιγμή. Όλα. Όλα. Κλείσε, γεια. Κάποιος ψάχνει. Ναι, αλλά δεν βγάζουν βίντεο Ούτε τώρα. τέντα δεν έχω. Η τέντα είναι με μισό πόδι. Γεια. Κουτσίδα. Σε ψάχνει. Αυτός είχε πάρει τηλέφωνο προχθές που δώσα τον αριθμό. Γεια σου. Λοιπόν, τραπέζι. Το δέντρο μην ξεχάσουμε. Νάτος, εδώ, live. Παρακαλώ. Ναι. Ναι. Πάτα λίγο το 0, Γιάννη. Γιάννη εδώ πέρα, τράβα στην πόρτα. Πατώ ένα ρε. Περίμενε, δεν έχω σήμα, περίμενε. Βάλα ανοιχτή ακρόαση, ανοιχτά τέλος. Σκοπί. στη γραμμή. Θα να μην πεις το ακουστικό. Ναι, Πάρε και είναι και ένα γεμάτο, είναι το νου σου. Πάρε και να κάνουμε και κανένα τσιγάρο. Να σου πω τώρα, εσύ στο ρόλο θα πάρεις βαρέλι, τέντα. Αυτό το πάρεις μαζί, Ποιο? Ναι, Αυτό αυτό που το έχεις θαλάσσιο εσείς. Τέντα Θα πρέπει να την πάρεις. θα την πάρω εγώ. Για να στήσεις. Τέντα θα την πάρω εγώ. Όχι, ρε, βγάλω το αυτό. Όχι, τι είναι, ρε, έλα. Αλλά δεν σε περίμενα. Έκλειψη. Ο γραμπρός μου. Δείτε παιδιά, ο γραμπρός μου χορεύει. Πάνω από τα συντρίμμια. Αυτός συντρίμμια είναι. Μαλάκα, αφού τι ήρθε. Δεν χαιρετάς το παγκίτρο, μαλάκα. Πρώτα λέμε. Που φαίνεται σαν νέο μέλος. Μαλάκα το παιδί ήξερα τι ήταν νέο μέλος. Εγώ τον έφερα. Ρε μαλάκα, ο αδερφός του ρε Μητάρα. Ούτε εγώ το ήξερα. Αυτός το ήξερε. Εσύ τώρα το είδες πρώτη φορά. Όχι. Ναι, ρε, κάθομαι και βγάζω βίντεο. Το αδερφό του τώρα τον είδες προχτές. Μ' αρέσει που του στέλνω σήμερα το πρωί και του λέω. Πόσες ακόμα μετράμε? Πολύ λίγες μου λέει. Πόσες ώρες εννοούσες? Έκανε έκλειψη το παιδί. Νομίζω είμαι 2 μέρες εδώ. Ρε μαλάκα, ποιος σήμερα μιλήσει? Δεύτερο. Ναι. Δεν σου ποτέ που έφυγα. Και τώρα πώς θα... Αφού μου είδατε ποτέ όμως. Ναι, εντάξει, δεν έχει να κάνει. Δεν ξέρεις ότι θα έρθει στην Αθήνα, δεν ξέρεις πότε θα έρθω. Δηλαδή θα τον έχουμε πάνω. Τι είπες ρε μαλάκα. Αν νομίζετε- Ρε μαλάκα, η ψυχολογία μου ανέβηκε ρε. Δεν αντέχετε τον έναν, θέλετε και δεύτερο, είναι μαλάκι. Μπα, αυτός πάει από τον δρόμο, εσύ δεν πας. Βάκιας ήρθε και ο Βάκης. Ναι. Ωραία μαλάκα. Τι λέει. Καταρχάς εσύ είσαι ο μεγαλύτερος Βακίτης από μένα. Άσε, εγώ είμαι κολφάκης. Μεταξύ. Βρωμάει λίγο, εντάξει, καλώς είναι. Μαλάκα που είσαι, δεν έχεις αφήσει να γνωρίζεις. Μπλέξε εδώ πέρα. Κοίτα, αν το ζεις, είναι 2 κεφάλια έτοιμα για σφαλιάρα, ρε. Αυτό το χρειαστούμε πάνω. Μίτσο. Το πάρουμε αυτό. Έτσι μας κάνουμε η Μπαρσελόνα, έτσι. Μη βρίζεις. Βάρει να κάνω μπιπ. Γεια σου φίλε. Αυτά τα μεγάλα κεφάλαια. Τα λέμε πάνω. Γιώργη. Μπορούμε να συνεχθούμε σήμερα για κάτι που σε θέλω. Ναι, απλά είμαι κάπου που δεν έχει σήμα και προσπαθώ να σε πάρω στο Instagram. Μ' ακούς? Θα σε κλείσεις Παναγίες τώρα. Παίρνω εγώ. Από το δικό σου θα την πάρεις.
Τώρα εκεί. Ρε μαλάκης, μη φας εδώ έβαλα και εμένα. Έβαλα και σε ένα σκόπο. Αυτό πρέπει να το βάλουμε στο στικάκι, να πέσει την οθόνη. Και να το δει εκεί. Μ' ακούς? Ωραία, μ' ακούς τώρα? Ρε, άκουσε με λίγο. Θα πάρω τον Γάρι το τηλέφωνο από το Instagram, γιατί δεν έχω σήμα. Τα έχω πιστά το μπαμπάκι. Το κορίτσι, πρόσεχε τώρα. Κάπου είναι, έχει πάει έξω. Δεν την παίρνεις τώρα να κάνουμε όμως δουλειά. Ναι, ισχύει. Άλλη μία, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Μ' ακούς? Ναι, Ωραία. Μπορούμε να βγάλουμε άκρη? ναι. Ωραία. Κάσε. Γιατί πάντα είσαι το επίκεντρο της καβλάτας, μάλλον. Τώρα μίλα, δεν έχω. Τέλος. Άρα μ' ακούτε? Κανονικότατα, εδώ και ώρα. Εμείς ξεκινάμε τώρα, πάμε να στήσουμε το περίπτερο, να ετοιμάσουμε το αυτοκίνητο για αύριο που θα ξεκινήσει, που θα ανοίξει η έκθεση. Έχουμε μαζί μας μπλουζάκια της ομάδας και αυτοκόλλητα. Σας περιμένουμε όλους να περάσουμε ένα ωραίο Σαββατοκύριακο και να θαυμάσετε το καινούργιο απόκτημα του Χρήστου, το οποίο είναι πραγματικά αξιοζήλευτο, ένα στολίδι για τους δρόμους της Πάτρας και για την ομάδα εννοείται. Σας περιμένουμε όλους να έρθετε να το δείτε από κοντά. Σας περιμένουμε. Creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Λοιπόν, καλημέρα κλικ. Το περίπτερό μας είναι έτοιμο. Εδώ με τον Αλφα. Η έκθεση έχει ανοίξει. Εδώ είμαστε. Χαρούμενος ιδιοκτήτης Opel. Για πες. Τι να πω, εδώ έχουμε ετοιμάσει το περίπτερό μας. Το αυτοκίνητο είναι στη θέση του έτοιμο. Περιμένουμε τον κόσμο με μεγάλη χαρά. Τίποτα και περνάμε πολύ ωραία. Κάνουμε ένα tour στην έκθεση, τώρα που είναι νωρίς ακόμα και δεν έχει μαζευτεί πολλής κόσμος. Παρουσιαστής μας για σήμερα. Για πάμε. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Bittersweet heat is suffocating. I'm waiting. Καλημέρα σας κύριε Δημήτρη. Καλημέρα σας, τι κάνετε, κάνουμε vlog. Γίναμε κι εμείς YouTuber. Λοιπόν, θα σου πω μια συμβουλή. Αρχικά κρατάς πάντα ένα για διαφήμιση. Μια συμβουλή. Να κάνεις αυτό που αγαπάς, να λες την αλήθεια στον κόσμο, να μοιράζεις σε ό,τι εκείνη την ώρα νιώθεις, γιατί εγώ άρχισα να το καταλάβω και τώρα που το κάνω το χαίρομαι. Αυτό, συμβουλή. Και να έρθετε σύντομα να κάνουμε podcast στο καινούριο χώρο. Μια άποψη για τα παιδιά της Πάτρας θέλω. Είναι τα καλύτερα παιδιά. Η Πάτρα είναι, κατά τη γνώμη μου, η πιο δυνατή, μπορώ να το πω, πόλη νομίζω για το tuning. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι πρώτα η Πάτρα, μετά είναι η Αθήνα, Θεσσαλονίκη, κοντράρονται. Οπότε περιμένω κι εγώ να κάνετε κάτι και να έρθω. Αν είμαι πρόσδεκτος. Κάτι ακόμα. Κάτι ακόμα. Είσαι πάλι. Θα έρθω και θα ξαναέρχω. Το θέμα είναι ότι κάνετε αγωνιάρικα πράγματα. Και εγώ ακόμα δεν έχω αγωνιστικό. Ακόμα. Ποτέ δεν είναι αργά. Θα γίνει. Όταν μεγαλώσω. Πήραμε και την πληροφορία. Για το καινούργιο μας απόκτημα τι έχεις να πεις? Κοίταξε, δεν έχω, αλήθεια λέω, δεν έχω τον παραμικρό ενδιασμό ότι δεν είστε toxic. Υπάρχει μια τοξικότητα μέσα. Οπότε θα πω ότι θέλω βόλτα και θέλω να το πεις εδώ τώρα. Θα μου πάτε βόλτα. Πάμε. Έκλεισε.
Σας περιμένουμε και πάλι στην Αθήνα και στο χώρο. Εννοείται. Για podcast. Για podcast. Bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Εμείς θέλουμε.
Λοιπόν, κλικ, καλησπέρα. Athens Tuning Festival Aftermath. Ελπίζω να σας έκανα να νιώσετε όσο το δυνατόν περισσότερο ότι είστε εκεί και μέσα στην παρέα μας. Εγώ θα ήθελα από μεριάς όλων μας να ευχαριστήσω τη διοργάνωση που ήταν άριστη και πολύ φιλόξενη απέναντί μας, αλλά ακόμα περισσότερο τους Αθηναίους φαν μας που ήρθαν στο περίπτερο, μας τίμησαν, αγόρασαν το merch μας, κουβεντιάσαμε, τα είπαμε και μέσω αυτών των φεστιβάλ γινόμαστε και εμείς καλύτεροι, παίρνουμε ιδέες για αυτά που θα ακολουθήσουν, οπότε μέχρι το επόμενο stay tuned, τα λέμε.